τσίκι τσίκι, βάλει του τζατζίκι, πάει του κατσίκι. Αχ τσίκι τσίκι, έλα τσίκι τσίκι, έλα τσίκι τσίκι. Βάλε τσίκι τσίκι, άλλο κατσίκι, καρβέλα και ανίτα. Έλα τσίκι τσίκι, βάλει του τζατζίκι. Ένα θα πας στο breakdown. Δύο, θέλω κρουασάν. Τρίο, έτσι κι εσύ πιάσω κουάτρο. Ταξιτζί, περαία, περαία, πάω γάμα το κερατά μου. Δεν πάω κορονάκι, μία εδώ, μία εκεί. Έλα τσίκι τσίκι. Εδώ είμαστε, τσίκι τσίκι, τσίκι τσίκι, τσίκι τσίκι. Ήρθαμε και το τελευταίο τσαντήρι, τσίκι τσίκι. Όλοι εδώ είμαστε φοιτητές από το BCA, ευχαριστώ πάρα πολύ. Εκπαιδευόμενοι πολιτικής αεροπορίας από την Κρήτη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Σχολικοί τροχονόμοι και από το Everest, παιδιά που κερδίσανε πρόσκληση να έρθουνε. Οι τροχονόμοι εδώ, οι σχολικοί τροχονόμοι που περνάνε βασανιστήρια. Εδώ είμαστε κυρία μου, λάθος διανομή, δεν είναι, μισό λεπτό. Είναι τώρα ρόλος για μένα αυτός, δεν είναι λάθος διανομή, δεν μου πάει. Υπάρχει μέσα εδώ στην αίθουσα ένας υπηρέτης της κομμωδίας σημαντικός, ο σημαντικότερος από τους σημαντικότερους που έχουμε, ο Στάθης Ψάλτης. Για σένα είναι αυτός ο ρόλος, σου πήρα λοιπόν, κοίτα να δεις, κράτα λίγο μικρόφωνο εδώ. Έλα, σήκω πάνω, δεις. Δικός σου ρόλος είναι. Μάτε. Κάτω κοντινό, παιδί μου, το έχει. Και έχω να σας πω, δεν είχε ιδέα. Έτσι κάνουμε ξαφνικά στο τσαντήρι. Καλώς ήρθες, Στάθη Ψάλτη. Σου βρήκα και την έναξη στο Αλμπατήρι. Βεβαίως. Πώς λέγεται η παράσταση Αλμπατήρι? Η παράστασή μας λέγεται εμπνευσμένη από σένα Αλμπατήρι Τσούζ. Καλή επιτυχία, σίγα δει προς το δει, να ερμηνεύεις τη Λίτσα Κατρακυλίτσα του Μπόστ. Δεν θα το ξεχάσω στη ζωή μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, είδες πώς πάει ρόλος. Καλώς ήρθες, ένα χειροκρότημα για το Στάθη τον Ψάλτη και για όσους υπηρετούν την κομμωδία. Πάσε καλά, κράτα τα, δικά σου. Του τα χαρίζουμε ρε παιδί μου. Πάμε. Του πάει, κάτα. Εδώ είμαστε κυρία μου. Κάτσε βγάλω. Και αυτό το ταγκαντούγκα εδώ πέρα γιατί δεν μπορώ να σε... Όλα μπροστά εδώ, παρουσία του πελάτου, κράτα. Τι να κάνω κυρία μου? Καλή μην δίνετε στον κόσμο να αλλάξει, δείξτε το κοινό. Είναι δυνατόν? Εδώ είμαστε λοιπόν κυρία μου. Στη χώρα που προχωράει με ρυθμούς τσίκι τσίκι. Στη χώρα που κλέβουμε ρυθμούς τσάκα τσάκα. Και αν με ρωτήσεις αν μπήκε κανείς φυλακή από αυτούς θα σου απαντήσω τσούκου τσούκου. Εδώ είμαστε, στη χώρα του τσάκα τσάκα, στη χώρα του τάκα τάκα. Στη χώρα που όπως δήλωσε και ο μεγάλος ιατρός, αυνανιολόγος. Όλοι μαλάκες είναι. Ακριβώς.